Γνωρίζετε ποιες καθημερινές συνήθειες κλέβουν σιωπηλά χρόνια από τη ζωή σας? Οι περισσότεροι πιστεύουν ότι το να ξενυχτάς είναι ο μεγαλύτερος ένοχος. Όμως στην πραγματικότητα, αυτό βρίσκεται μόνο στην τρίτη θέση. Η πρώτη συνήθεια θα σας εκπλήξει πραγματικά, γιατί είναι κάτι που εκατομμύρια ηλικιωμένοι κάνουν κάθε μέρα, χωρίς να συνειδητοποιούν τη ζημιά που προκαλεί. Καθώς μεγαλώνουμε, συχνά κατηγορούμε την ίδια την ηλικία για την κούραση, τον κακό ύπνο ή μια αδύναμη καρδιά. Όμως η αλήθεια είναι διαφορετική. Οι καθημερινές μας επιλογές παίζουν πολύ μεγαλύτερο ρόλο όσο θέλουμε να παραδεχτούμε. Τα μικρά πράγματα, η ώρα που κοιμόμαστε, το πώς τρώμε, το πώς σκεφτόμαστε και το πώς κινούμαστε, καθορίζουν όχι μόνο πόσα χρόνια θα ζήσουμε, αλλά και πόσο καλά θα τα ζήσουμε. Σε αυτό το βίντεο, θα αποκαλύψουμε 4 συνήθειες που μειώνουν σιωπηλά το προσδόκιμο ζωής των περισσότερων ηλικιωμένων. Κάθε μία από αυτές φαίνεται ακίνδυνη από μόνη της, αλλά μαζί αποδυναμώνουν το σώμα, μειώνουν τη ζωτικότητα και επιταχύνουν τη γύρανση της καρδιάς, του εγκεφάλου και του ανοσοποιητικού συστήματος. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος, γιατί η νούμερο 1 συνήθεια είναι τόσο συνηθισμένη που οι περισσότεροι δεν σκέφτονται ποτέ να την αμφισβητήσουν. Κι όμως, οι γιατροί λένε ότι είναι η βασικότερη αιτία πρόωρης παρακμής μετά τα 60. Αν κατανοήσετε αυτά τα 4 μοτίβα, μπορείτε όχι μόνο να ζήσετε περισσότερο, αλλά και καλύτερα, με καθαρό μυαλό, περισσότερη ενέργεια και έναν ανανεωμένο έλεγχο πάνω στο σώμα σας. Ας ξεκινήσουμε. Νούμερο 1. Παράληψη πρωινού ή πολύ αργό πρωινό γεύμα. Μία από τις πιο επιβλαβείς συνήθειες στους ηλικιωμένους είναι να παραλείπουν το πρωινό ή να το καθυστερούν υπερβολικά μετά το ξύπνημα. Πολλοί πιστεύουν ότι έτσι, ελαφραίνουν το σώμα τους, ελέγχουν το βάρος ή απλώς κερδίζουν χρόνο. Στην πραγματικότητα όμως, αυτή η συνήθεια ρίχνει το μεταβολισμό και το καρδιαγγειακό σύστημα σε πλήρη αποδιοργάνωση. Όταν ξυπνάτε, το σώμα σας έχει ήδη μείνει 6 έως 8 ώρες χωρίς τροφή. Το σάκχαρο είναι χαμηλό, οι μύες στερούνται ενέργειας και ο εγκέφαλος χρειάζεται γλυκόζη και οξυγόνο για να λειτουργήσει σωστά. Αν αγνοήσετε αυτό το φυσικό σήμα, το σώμα αντιδρά απελευθερώνοντας ορμόνες στρες, όπως η κορτιζόλη και η αδρεναλίνη. Αυτές οι ορμόνες αυξάνουν την αρτηριακή πίεση και τον καρδιακό ρυθμό, αναγκάζοντας την καρδιά να δουλεύει σκληρά τη στιγμή που θα έπρεπε να ζεσταίνεται, ήπια για την ημέρα. Για ηλικιωμένους με ευάλωτες αρτηρίες ή γερασμένη καρδιά, αυτό το πρωινό στρες φθείρει σιωπηλά την αντοχή και αυξάνει τον κίνδυνο εγκεφαλικού και εμφράγματος. Μελέτες δείχνουν ότι όσοι παραλείπουν συστηματικά το πρωινό έχουν πολύ μεγαλύτερη πιθανότητα να αναπτύξουν αντίσταση στην ινσουλίνη και χρόνια φλεγμονή, 2 αόρατες δυνάμεις που επιταχύνουν τη γύρανση από μέσα προς τα έξω. Υπάρχει και ένα ακόμη πιο ύπουλο πρόβλημα. Η παράληψη πρωινού συχνά οδηγεί σε υπερφαγία αργότερα μέσα στην ημέρα. Πολλοί άνθρωποι πεινάνε έντονα το απόγευμα και καταφεύγουν σε πιο βαριά, αλμυρά ή γλυκά τρόφιμα. Αυτή η απότομη εισρωή θερμίδων μπερδεύει την απόκριση της ινσουλίνης, προκαλώντας απότομες αυξομοιώσεις στο σάκχαρο. Με τον καιρό, αυτές οι διακυμάνσεις εξαντλούν το πάγκρεας, επιβαρύνουν το ΥΠΑΡ και αυξάνουν τον κίνδυνο διαβήτη τύπου 2, μιας ασθένειας που μειώνει σιωπηλά το προσδόκιμο ζωής κατά χρόνια. Κάποτε γνώριζα έναν άνδρα, τον Άρθουρ, 68 ετών, που καυχιόταν ότι δεν είχε φάει πρωινό εδώ και 30 χρόνια. «Πίνω μόνο καφέ», έλεγε. Όταν όμως άρχισε να ζαλίζεται τα πρωινά, ο γιατρός του διαπίστωσε επικίνδυνα ασταθέ σάκχαρο. Το σώμα του βρισκόταν για δεκαετίες σε έναν καθημερινό κύκλο στρες. Όταν άρχισε να τρώει ένα απλό πρωινό, βρώμη, φρούτο και ένα βραστό αυγό, η ενέργειά του σταθεροποιήθηκε, η διάθεσή του βελτιώθηκε και η πίεσή του μειώθηκε. Ένα υγιεινό πρωινό δεν χρειάζεται να είναι μεγάλο. Αυτό που μετράει είναι η ισορροπία. Ο συνδυασμός πρωτεΐνης, σύνθετων υδατανθράκων και υγιεινών λιπαρών ρυθμίζει το μεταβολισμό, ενισχύει την καρδιά και προστατεύει από την νοητική έκπτωση. Ακόμη και κάτι τόσο απλό όσο ένα μπολ βρώμης με ξηρούς καρπούς ή ψωμί ολικής άλεσης με αβοκάντο μπορεί να σταθεροποιήσει το σάκχαρο για ώρες και να προστατεύσει την καρδιά από την πρωινή καταπώνηση. Σκεφτείτε το πρωινό ως ένα μήνυμα προς το σώμα σας ότι είναι ασφαλές να ξεκινήσει η ημέρα. Ρυθμίζει το εσωτερικό ρολόι, υποστηρίζει την πέψη και προετοιμάζει το σύστημα για σταθερή ενέργεια. Η παράληψή του, αντίθετα, λέει στο σώμα να εξοικονομήσει ενέργεια και να αποθηκεύσει λίπος, το ακριβώς αντίθετο από αυτό που θέλουν οι περισσότεροι ηλικιωμένοι. Η διάρκεια της ζωής σας δεν μετριέται μόνο σε χρόνια. Διαμορφώνεται από το πώς φροντίζετε το σώμα σας κάθε πρωί. Πριν, λοιπόν, πιάσετε μόνο έναν σκέτο καφέ, θυμηθείτε ότι το πρώτο σας γεύμα καθορίζει τον τόνο της ημέρας και ίσως ολόκληρης της ζωής σας. Νούμερο 2. Χρόνιο στρες και συναισθηματική ένταση.
Αν υπάρχει κάτι που φθείρει σιωπηλά τη ζωή ενός ηλικιωμένου, δεν είναι μόνο η χολυστερίνη ή η έλλειψη άσκησης. Είναι το διαρκές, αδιάκοπο στρες. Πολλοί πιστεύουν ότι η συναισθηματική πίεση αφορά μόνο τους νέους, δουλειά, παιδιά, υποχρεώσεις. Όμως η έρευνα δείχνει ότι στους μεγαλύτερους ανθρώπους, το χρόνιο στρες είναι ακόμη πιο καταστροφικό. Αποδυναμώνει το ανοσοποιητικό, επιταχύνει τη φλεγμονή και καταστρέφει τα ίδια τα όργανα που σας κρατούν στη ζωή. Όταν ζείτε με καθημερινή ένταση, ανησυχώντας για τα παιδιά, τα οικονομικά ή την υγεία, το σώμα απελευθερώνει ορμόνες στρες όλο το 24ωρο. Η κορτιζόλη κρατά τον καρδιακό ρυθμό υψηλό, την πίεση αυξημένη και τον ύπνο ρηχό. Με τα χρόνια, αυτή η εσωτερική πίεση διαβρώνει την αντοχή σας. Είναι σαν μια λάμπα που μένει αναμένη όλη νύχτα για δεκαετίες. Δεν καίγεται απότομα, απλώς χαμηλώνει, μέχρι που κάποια μέρα σβήνει. Οι ηλικιωμένοι συχνά υποτιμούν τη δύναμη των συναισθημάτων. Πολλοί μεγάλωσαν με την ιδέα ότι πρέπει να τα κρατούν μέσα τους. Όμως αυτή η σιωπηλή αντοχή έχει κόστος. Η καρδιά και το μυαλό είναι βαθιά συνδεδεμένα. Αυτό που αισθάνεται ο εγκέφαλος, το αντανακλά το σώμα. Το παρατεταμένο άγχος μπορεί να προκαλέσει αρρυθμίες, πεπτικά προβλήματα και έκπτωση μνήμης. Και επειδή πολλοί ηλικιωμένοι ζουν μόνοι, το στρες συχνά ενισχύει τη μοναξιά, έναν αόρατο αλλά θανατηφόρο εχθρό. Μία συνδυαστική συνήθεια που μειώνει το προσδόκιμο ζωής το ίδιο σίγουρα όσο το κάπνισμα ή η παχυσαρκία. Σκεφτείτε την Έλεν, μια 75χρονη χήρα που πάντα φαινόταν ήρεμη και συγκροτημένη. Έλεγε ότι δεν πιστεύει στο να παραπονιέται, αλλά πίσω από την ήσυχη εμφάνιση κρυβόταν συνεχής ανησυχία για την υγεία και τα οικονομικά της. Με τον καιρό, η πίεσή της ανέβαινε παρά τη φαρμακευτική αγωγή. Ο γιατρός της είπε ότι το σώμα της βρισκόταν σε μόνιμη κατάσταση, μάχης ή φυγής. Μόλις άρχισε να εφαρμόζει αργή αναπνοή, να περνά χρόνο στη φύση και να μιλάει ανοιχτά με φίλους, οι τιμές της πίεσης βελτιώθηκαν και η ενέργειά της επέστρεψε. Το στρες δεν επηρεάζει μόνο την καρδιά. Αναδιαμορφώνει τον εγκέφαλο. Τα υψηλά επίπεδα κορτιζόλης συρρυκνώνουν τον υπόκαμπο, την περιοχή που ευθύνεται για τη μνήμη και τη μάθηση. Αυτό η χρόνια ανησυχία επιταχύνει τη γνωστική φθορά, κάνει τον εγκέφαλο λιγότερο ευέλικτο, λιγότερο ικανό να αντιμετωπίζει αλλαγές και πιο ευάλωτο σε σύγχυση και κόπωση. Η τραγωδία είναι ότι πολλοί ηλικιωμένοι θεωρούν το στρες φυσιολογικό. Λένε, έτσι είναι η ζωή. Αλλά δεν είναι. Το σώμα σας δεν σχεδιάστηκε για να κουβαλά ατέρμονο συναισθηματικό βάρος. Δεν μπορείτε πάντα να αφαιρέσετε τις πηγές στρες, αλλά μπορείτε να αλλάξετε τον τρόπο που αντιδράτε. Απλές συνήθειες, βαθιές αναπνοές πριν τον ύπνο, ήπιο στρέτσιν, ήσυχη περίπατη κάτω από το πρωινό φως, στέλνουν σήμα στο νευρικό σύστημα να χαλαρώσει. Η συζήτηση, η συμμετοχή σε ομάδες, ο εθελοντισμός επαναφέρουν τα συναισθήματα σύνδεσης και σκοπού. Ακόμη και η προσευχή ή η ενσυνειδητότητα μπορούν να μειώσουν την πίεση και να επαναφέρουν την ισορροπία. Μία ακόμα αλήθεια, τα ανεπίλητα συναισθήματα γερνούν το σώμα πιο γρήγορα από τον χρόνο. Ο θυμός, η ενοχή, η μετάνοια που μένουν παγιδευμένα λειτουργούν σαν τοξίνες που κυκλοφορούν ασταμάτητα. Απελευθερώνοντας τα μέσα από συζήτηση, συγχώρεση ή αυτοανάλυση, δεν δείχνετε αδυναμία, παίρνετε φάρμακο για τη ζωή σας. Αν κουβαλάτε το στρες σαν παλιό σύντροφο, θυμηθείτε, έχετε ήδη επιβιώσει από πολύ περισσότερα όσα θα αξίζουν ποτέ οι ανησυχίες σας. Τα επόμενα χρόνια αξίζουν ηρεμία, όχι πίεση. Δώστε στον εαυτό σας άδεια να ξεκουραστεί, όχι μόνο σωματικά, αλλά και συναισθηματικά. Αυτή η ηρεμία μπορεί να προσθέσει περισσότερα χρόνια στη ζωή σας από οποιαδήποτε δίαιτα ή φάρμακο. Αν ακόμα βλέπετε αυτό το βίντεο και βρίσκετε τις πληροφορίες χρήσιμες, σχολιάστε, νούμερο 2, για να ξέρω ότι είστε εδώ. Και αν δεν έχετε εγγραφεί ακόμα, σας προτείνω να κάνετε εγγραφή και να ενεργοποιήσετε το κουδουνάκι, για να μην χάσετε κανένα βίντεο. Η υποστήριξή σας μας βοηθά να συνεχίσουμε να δημιουργούμε ποιοτικό περιεχόμενο που ενημερώνει και εμπνέει. Νούμερο 3. Ξενύχτη και διαταραχή του φυσικού ρυθμού του σώματος. Λίγες συνήθειες βλάπτουν τη μακροζωία τόσο ήσυχα και σταθερά όσο το ξενύχτη. Πολλοί ηλικιωμένοι υποτιμούν πόσο πολύ διαταράσσει το εσωτερικό ρολόι του σώματος. Μπορεί να λέτε, είμαι συνταξιούχος. Μπορώ να κοιμάμαι όποτε θέλω. Αλλά η αλήθεια είναι ότι τα όργανα δεν συνταξιοδοτούνται. Ακολουθούν έναν ακριβή ρυθμό, διαμορφωμένο από δεκαετίες ημέρας και νύχτας. Όταν μένετε ξύπνοι, ειδικά μετά τα μεσάνυχτα, διαταράσσετε έναν κύκλο που ρυθμίζει τα πάντα, από την παραγωγή ορμονών έως τη λειτουργία της καρδιάς. Το ανθρώπινο σώμα αναδιοργανώνεται και αυτοθεραπεύεται πιο αποτελεσματικά κατά τις ώρες βαθύ ύπνου, περίπου από 10 μετά μεσημβρία έως 2 π.μ.
Τότε το υπάραποtoxinώνει, το ανοσοποιητικό ενισχύεται και ο εγκέφαλος εδραιώνει τη μνήμη. Αν μένετε ξύπνοι εκείνη την ώρα, χάνετε το παράθυρο επιδιόρθωσης. Είναι σαν να παραλείπετε τη συντήρηση που κρατάει τον κινητήρα σε καλή κατάσταση. Πολλοί ηλικιωμένοι που ξενυχτούν δεν καταλαβαίνουν ότι η κούραση, η κακή πέψη ή η θολή μνήμη δεν οφείλονται στην ηλικία, αλλά στο διαταραγμένο κυρκάδιο ρυθμό. Το σώμα χρειάζεται συνέπεια. Αν η ώρα ύπνου αλλάζει συνεχώς ή αν καθυστερεί λόγω τηλεόρασης, κινητών ή ανήσυχων σκέψεων, το νευρικό σύστημα παραμένει σε εγρήγορση πολύ περισσότερο από όσο θα έπρεπε. Το αποτέλεσμα: υψηλότερη νυχτερινή πίεση, ακανόνιστος καρδιακός ρυθμός και φλεγμονή που επιταχύνει τη γύρανση κάθε κυτάρου. Σκεφτείτε τον Ρόμπερτ, έναν 70χρονο που καμάρωνε ότι ήταν νυχτόβιος. Έμενε ξύπνιος μετά τη 1 π.μ. βλέποντας ειδήσεις και ελέγχοντας emails. Σιγά σιγά, ξυπνούσε κουρασμένος, με την καρδιά να χτυπά δυνατά και διάθεση κακή. Οι εξετάσεις του έδειξαν υψηλή κορτιζόλη ακόμα το πρωί, σημάδι ότι οι ορμόνες στρες δεν σβήνουν ποτέ. Όταν άρχισε να κοιμάται στις 10:30 μετά μεσημβρίαν και να χαμηλώνει τα φώτα 1 ώρα νωρίτερα, η πίεση κανονικοποιήθηκε και η ενέργεια επέστρεψε. Υπάρχει και ένας λιγότερο γνωστός κίνδυνος: το ξενύχτη αλλάζει τον τρόπο που το σώμα επεξεργάζεται την τροφή. Ακόμη και τα μικρά σνακ αργά το βράδυ αποθηκεύονται πιο εύκολα ως λίπος, γιατί η ευαισθησία στην ινσουλίνη μειώνεται απότομα μετά τη δύση του ήλιου. Αυτό οδηγεί σε υψηλότερα επίπεδα σακχάρου και χολυστερίνης, αυξάνοντας σιωπηλά τον κίνδυνο καρδιακών παθήσεων. Πολλοί ηλικιωμένοι που θεωρούν ότι έχουν αργό μεταβολισμό, στην πραγματικότητα παλεύουν με ένα ασταθές πρόγραμμα ύπνου. Για να επαναφέρετε τον ρυθμό του σώματος, ξεκινήστε να χαλαρώνετε την ίδια ώρα κάθε βράδυ. Σβήστε τις οθόνες τουλάχιστον 1 ώρα πριν τον ύπνο. Διαβάστε κάτι ήρεμο ή ακούστε μουσική χαλαρωτική. Κρατήστε το υπνοδωμάτιο σκοτεινό, δροσερό και ήσυχο. Αποφύγετε καφέ ή αλκοόλ το βράδυ, εξαπατούν τον εγκέφαλο να παραμένει σε εγρήγορση. Όταν κοιμάστε νωρίς και ξυπνάτε νωρίς, ευθυγραμμίζετε καρδιά, εγκέφαλο και ορμόνες με τον φυσικό ρυθμό. Το αποτέλεσμα είναι αξιοσημείωτο, θα χωνεύετε καλύτερα, θα σκέφτεστε πιο καθαρά και θα νιώθετε συναισθηματικά ισορροπημένοι. Οι άνθρωποι λένε συχνά, θα κοιμηθώ όταν κουραστώ. Αλλά μέχρι να αισθανθείτε κουρασμένοι, το σώμα σας ήδη ζητά ξεκούραση. Όσο μεγαλώνουμε, μειώνεται η δυνατότητα να αγνοούμε αυτά τα σήματα. Κάθε επιπλέον ώρα που μένετε ξύπνοι πέρα από τη φυσική σας ώρα ύπνου είναι σαν να δανείζεστε ζωή από το αύριο, και κάποια μέρα το χρέος θα απαιτηθεί. Αν θέλετε να ζήσετε περισσότερο, προστατέψτε τον ύπνο σας σαν ιερό, γιατί έτσι είναι. Δεν είναι χαμένος χρόνος. Είναι η βάση κάθε υγιούς και διαρκούς χρόνου που σας απομένει. Νούμερο 4. Έλλειψη ουσιαστικής κοινωνικής σύνδεσης. Η πιο απρόσμενη και επικίνδυνη συνήθεια που μειώνει τη ζωή μετά τα 60 δεν είναι το κάπνισμα, η κακή διατροφή ή η έλλειψη άσκησης. Είναι η απομόνωση. Η μοναξιά για το σώμα δεν είναι απλώς θλίψη. Είναι μορφή χρόνιου στρες. Η απομόνωση δηλητηριάζει αργά. Οι επιστήμονες συγκρίνουν τις φυσικές συνέπειες της παρατεταμένης μοναξιάς με το κάπνισμα 15 τσιγάρων την ημέρα. Καταστρέφει σιωπηλά την καρδιά, αποδυναμώνει το ανοσοποιητικό και επιταχύνει την έκπτωση της μνήμης και της δύναμης. Πολλοί ηλικιωμένοι υποτιμούν πόσο ζωτική σημασίας είναι η ανθρώπινη σύνδεση για την επιβίωση. Όταν σταματάτε να αλληλεπιδράτε με άλλους, όταν οι συζητήσεις εξαφανίζονται, η γέλιου σβήνει και περνάτε περισσότερες ώρες στη σιωπή παρά στην ομιλία, ο εγκέφαλος χάνει ερεθίσματα. Τα συναισθηματικά κυκλώματα που σας κρατούν ενεργητικούς και περίεργους αρχίζουν να αδρανούν. Με τον καιρό, η έλλειψη ερεθισμάτων οδηγεί σε αδιαφορία, κατάθλιψη και αποδυνάμωση του ανοσοποιητικού συστήματος. Το σώμα αρχίζει να ερμηνεύει την απουσία κοινωνικής επαφής ως κίνδυνο, γεμίζοντας το σύστημα με κορτιζόλη και φλεγμονώδεις ουσίες που προορίζονται για την επιβίωση. Μια φορά γνώρισα έναν άνδρα, το Φρανκ, 82 ετών, που μου είπε ότι δεν είχε μιλήσει σε κανέναν για 3 μέρες. «Είναι περίεργο πως η ζωή ησυχάζει όσο μεγαλώνεις», είπε. Δεν ήταν άρρωστος, αλλά φαινόταν εξουθενωμένος με έναν τρόπο που ο ύπνος δεν μπορούσε να διορθώσει. Η πίεσή του ήταν υψηλή, η όρεξή του χαμηλή και ενδιαφέρον για τα πράγματα που κάποτε τον ευχαριστούσαν ελάχιστο. Ο γιατρός του αργότερα εξήγησε ότι η κοινωνική απομόνωση έφερνε το σώμα του σε συνεχή κατάσταση στρες, με την καρδιά του να δουλεύει σκληρότερα απλώς για να κρατιέται στη ζωή. Η αλήθεια είναι ότι η συνομιλία από μόνη της είναι φάρμακο. Το να μοιράζεσαι ιστορίες, να ακούσει ακόμη και να ανταλλάσσεις λίγα λόγια με έναν γείτονα κρατά τον εγκέφαλο σε εγρήγορση και την καρδιά ισορροπημένη. Υπενθυμίζει στο σώμα ότι εξακολουθεί να είναι μέρος κάτι μεγαλύτερου.
Οι ηλικιωμένοι που διατηρούν τακτική επαφή με φίλους ή μέλη της κοινότητας έχουν χαμηλότερα ποσοστά άνοιας, λιγότερα καρδιακά προβλήματα και μεγαλύτερο προσδόκιμο ζωής. Αλλά η σύνδεση απαιτεί προσπάθεια και θάρρος. Πολλοί αποσύρονται από υπερηφάνεια ή φόβο να γίνουν βάρος. Νομίζουν ότι οι άλλοι είναι απασχολημένοι, δεν θέλω να ενοχλήσω κανέναν. Αυτό που δεν καταλαβαίνουν είναι ότι η πρωτοβουλία δεν βοηθά μόνο αυτούς, αλλά αναζωογονεί και τον άνθρωπο στην άλλη πλευρά. Οι άνθρωποι είναι φτιαγμένοι για σύνδεση. Η μοναξιά δεν σκοτώνει μόνο. Αρνείται στην ψυχή την πιο βασική της ανάγκη, την ένταξη. Ακόμη και μικρές πράξεις μπορούν να αλλάξουν τα πάντα, συμμετοχή σε μια τοπική ομάδα που μοιράζεται τα ενδιαφέροντά σας, παρακολούθηση κοινοτικών εκδηλώσεων, εθελοντισμός για έναν σκοπό που σας αφορά, τηλεφώνημα σε έναν παλιό φίλο, πρόσκληση των εγγονιών για φαγητό. Κάθε στιγμή επιδιορθώνει κάτι βαθιά μέσα στο ανθρώπινο πνεύμα. Και για όσους λένε, είμαι πολύ μεγάλος για να ξεκινήσω ξανά, να θυμάστε, η σύνδεση δεν αφορά το ξεκίνημα. Αφορά τη συνέχεια. Αφορά το να αφήσετε τη ζωή να ρέει μέσα σας ξανά, μέσα από το γέλιο, την ενσυναίσθηση και τη συζήτηση. Η απομόνωση είναι ο νούμερο 1 κλέφτης χρόνων, γιατί σιγά σιγά σας πείθει ότι η ζωή σας δεν έχει πλέον σημασία. Όμως έχετε ακόμη σκοπό. Και κάθε κοινή στιγμή, κάθε λέξη, χαμόγελο ή χειρονομία επεκτείνει αυτόν τον σκοπό λίγο περισσότερο. Αν ακόμα παρακολουθείτε αυτό το βίντεο και θεωρείτε αυτές τις πληροφορίες χρήσιμες, σχολιάστε, νούμερο 4, για να ξέρω ότι είστε εδώ. Και αν δεν έχετε εγγραφεί ακόμα, σας προτείνω να εγγραφείτε και να ενεργοποιήσετε το κουδουνάκι, για να μην χάσετε κανένα βίντεο. Η υποστήριξή σας μας επιτρέπει να συνεχίσουμε να δημιουργούμε ποιοτικό περιεχόμενο που ενημερώνει και εμπνέει. Τελικές σκέψεις. Καθώς ολοκληρώνουμε αυτή τη συζήτηση, αφιερώστε λίγο χρόνο για να σκεφτείτε πως αυτές οι 4 συνήθειες, τόσο συνηθισμένες, τόσο οικίες, μπορούν σιωπηλά να μειώσουν τα χρόνια που μας απομένουν. Η γύρανση από μόνη της δεν είναι ο εχθρός. Η παραμέληση είναι. Αυτό που κλέβει ζωή από τους περισσότερους ηλικιωμένους δεν είναι ένα καταστροφικό γεγονός, αλλά 1000 μικρές επιλογές που φαίνονται ακίνδυνες εκείνη τη στιγμή. Η παράληψη πρωινού στερεί ενέργεια από καρδιά και εγκέφαλο όταν τη χρειάζονται περισσότερο. Η ζωή υπό συνεχή στρες κρατά το σώμα σε λειτουργία επιβίωσης, ανίκανο να θεραπευτεί. Το ξενύχτη κλέβει από τα όργανα την ξεκούραση που χρειάζονται για ανανέωση. Και η απομόνωση, ίσως η πιο επικίνδυνη από όλες, σιγά σιγά πείθει σώμα και ψυχή ότι δεν ανήκουν πλέον στο ζωντανό ρυθμό του κόσμου. Η καλή είδηση. Κανένα από αυτά τα μοτίβα δεν είναι ανεπανόρθωτο. Μπορείτε να αρχίσετε να τα αλλάζετε από απόψε. Φάτε κάτι θρεπτικό το πρωί. Απελευθερωθείτε από βάρη που δεν σας ανήκουν. Πηγαίνετε για ύπνο νωρίς με ευγνωμοσύνη αντί για ανησυχία. Προσεγγίστε κάποιον, γιατί η σύνδεση είναι το φάρμακο που κρατά την καρδιά νεανική. Η μακροζωία δεν είναι απλώς να μετράμε χρόνια. Είναι να προσθέτουμε ποιότητα, παρουσία και νόημα στα χρόνια που ήδη έχετε. Κάθε επιλογή που κάνετε είναι μια συζήτηση με το μελλοντικό σας εαυτό. Κάντε αυτές τις συζητήσεις ευγενικές, ήπιες και σοφές. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας σήμερα. Αφήστε ένα σχόλιο παρακάτω και μοιραστείτε ένα πράγμα που μάθατε σήμερα και πως σκοπεύετε να το χρησιμοποιήσετε στη ζωή σας. Οι σκέψεις σας είναι σημαντικές για εμάς. Η ανάγνωση των σχολείων σας μας δίνει μεγάλη ενθάρρυνση. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και το βρήκατε χρήσιμο, κάντε like, εγγραφείτε και μοιραστείτε. Η υποστήριξή σας μας επιτρέπει να συνεχίσουμε να δημιουργούμε ποιοτικό περιεχόμενο που ενημερώνει και εμπνέει. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε και ανυπομονούμε να σας δούμε στο επόμενο βίντεο.